Καλώς ήρθατε. Σε αυτό το επεισόδιο, το οποίο είναι το πρώτο από τα 537 που θα ακολουθήσουν, θα φτιάξουμε την εφεύρεση του αιώνα. Ένα ηλεκτρικό κύκλωμα στο οποίο όταν έρθουν σε επαφή οι δύο αγωγοί, παράγεται αυτός ο ήχος. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα τι θα χρειαστούμε? Ένα τραπέζι για να βάλουμε πάνω τα πράγματά μας, τα υλικά μας. Άμα δεν έχουμε τραπέζι, τότε θα πρέπει να καταφύγουμε στο δωμάτιο των γονιών μας, στο οποίο ενδεχομένως να βρούμε δύο συρτάρια, τα οποία θα μπορούμε να τα τοποθετήσουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργήσουν αυτήν τη μεγάλη επιφάνεια για να βάλουμε τα υλικά μας. Λοιπόν, ξέχωρα από αυτό θα χρειαστούμε όλα αυτά τα υλικά εδώ πέρα. Ωραία, τα είδατε? Τέλεια. Λοιπόν, τώρα να μιλήσω λίγο για το τεχνικό, για την τεχνική πλευρά του κυκλώματος. Όταν ακουμπάω τον αγωγό και δημιουργείται αυτός ο ήχος, σύμφωνα με τον τρίτο νόμο του Νεύτωνα, για κάθε δράση υπάρχει και μια αντίδραση. Μόλις ακουμπάω τους αγωγούς μαζί, δράση, δημιουργείται αναπαράγεται ο ήχος. Αντίδραση. Λοιπόν, αυτά ήταν για σήμερα. Ελάτε πάλι στο δεύτερο μέρος, στο οποίο θα μάθουμε πώς ακριβώς θα καλωδιώσουμε το κύκλωμα και θα φέρουμε εις πέρα στην αποστολή μας. Ευχαριστώ.